Γεια σας! Είμαι η Ιβάνα Τζόρτζεβιτς και θέλω να σας παρουσιάσω το καλύτερο μηχάνημα παθητικής γυμναστικής, το Micha Body Tech. Μπορείτε κι εσείς πλέον να κάψετε 800 θερμίδες μέσα σε 20 λεπτά. 20 λεπτά την εβδομάδα αρκούν για να έχετε τέλεια απώλεια βάρους και λίπους, χωρίς εξαντλητικές δίαιτες, για να έχετε την απαραίτητη σύσφυξη, να ενεργοποιήσετε το μεταβολισμό σας και να αντιμετωπίσετε μια και καλή την κυταρίτιδα και τη χαλάρωση. Ήρθε ο καιρός για να αλλάξετε το σώμα σας. Αποκλειστικά στο Healthy Diet and Beauty by Ivana Georgievich, το καλύτερο μηχάνημα παθητικής γυμναστικής Micha Body Tech. Ήρθε ο καιρός να αλλάξετε το σώμα σας. Ελάτε από κοντά μας να γνωρίζετε το Micha Body Tech στο Healthy Diet and Beauty by Ivana Georgievich.